Να ζήσεις Μανόλο και χρόνια πολλά. Περνάμε σαν μαεράκι, κοριτσάκι δεν μ' αργά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο Κρίστρου. Σήμερα έχουμε έρθει στο σπίτι του Μανόλο να γιορτάσουμε τα γενέθλιά του. Πάω να του κάνω έκπληξη. Πριν αρχίσει το βίντεο και δείτε τον εορτάζοντα, like, subscribe, σχόλιο, πάμε. Όποτε θέλετε. Να ζήσεις Μανόλο και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίσεις τις νιώσεις στο φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Ζωσέ! Μπράβο! Άλλη μια φορά τώρα ανάψουμε. Καμιά ρίτσα ακόμα να τα ανάψουμε πάλι. Μετά πολλά αγώνα. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Manolo. Happy birthday to you. Πότε πήρατε λόγο, Ανησία, τόσα θέλεις για μια νύχτα, να σε βιώσω όσο τόσο, μόνο για μια καλή νύχτα. Έλα. Και κούρεμα, εδώ και κούρεμα, για να δείξουμε. Δεν πρόκειται ποτέ να ξεχαστώ. Έτσι, Βάρδο, πού είσαι, Βάρδο, πού είσαι. Εδώ, εδώ είμαστε. Στο μυαλό σου που ζαλίζεις, ούτε πρέπει για να μίσεις και πονώ. Μα το χαμόγελό σου εδώ Παρασκευή πρωί στην αγκαλιά μου παίρνεις, με φυλάς και ξαναβγαίνεις. Και εδώ θα σε το Σάββατο βράδο. Αχ, να ακολουθείς μια ζωή αμένης, γύρια γη με αυτά τα ψηλά. Έκανα κεφάλι και έγινα κακό παιδί. Δεν φύγε, μου είπαν πάλι φύγε, φύγε από το μαγαζί. Μαρτίου τώρα 12 η ώρα και επίσημα στο γενέθλιά σου. Θέλω να μου πεις πώς νιώθεις 24 χρονών. Νιώθω ότι γερνάω, νιώθω ότι... Τι κάνει, γεννάει? Ότι γερνάω, ότι μεγαλώνω, ότι ομορφαίνω και ότι δεν παχαίνω. Και πάμε γερά, πάμε να μικράμε, αν όλα ανεβαίνουμε και θα πάμε στα μαγαζιά. Τι να περιμένουμε φέτος. Τι να περιμένουμε ρε, σε ρωτάω. Πολλά feat, πολλά τραγούδια, πολύ Spotify, πολύ TikTok, δηλαδή θα τα πάρουμε όλα. Θα τα πάρουμε όλα, πάμε γερά. Μόνο αυτό, μόνο αυτό. Πάνω απ' όλα υγεία μου, πάνω απ' όλα. Εδώ, Μανόλο Team, μόνο εδώ, εδώ. Πάμε γερά. Τα φιλιά μας. Φιλιά. Γεια σας, γεια σας. Έλα, έλα! Έλα να ζήσει η Κρήτη ρε Μανόλο! Έλα 24χρονος, έλα σπάστα! Νάκι, πάω στη Πολέγαμο. Πάμε λίγο, πάμε! Τώρα μιλάει τα ξενικό, ο ερωτάς είναι εδώ σημεοφόρος. Αυτό που χτίζει ουρανούς, αυτό που δεν χωράει όνους.
τώρα μιλάει. Και σε μένα και σε μένα θέλω. Η μαγεμένη Ανατολή και τα ρόμπα σου τι. Τώρα το χθες και το μετά. Είναι παράθυρα κλειστά και βόντασα. Σοου τώρα, σοου, πάμε εδώ, στην κάμερα εδώ. Περνάμε Σαν μαεράκι, κορίτσια και μαριά. Να σε κάνω ένα βραδάκι, πάρω στην Πολέγανδρο. Δώσε Γιώργο, δώσε. Να κάνουν τα πλούτη. Ναι ρε Μανόλο, ναι ρε καβλιάρη. Πόσο ωραία χείλη έχεις, ναι τώρα. Πόσο ωραία μυρωδιά. Φύλαμε για όλη τη βραδιά. Τη βραδιά. Τη βραδιά. Τη βραδιά. Για το content. Ανέβα, δώσ' το. You can leave your head on. Βάλ' το όλο, Μανόλο, όλο. Η μουσική που είναι? Ας και να πέσει από την καρέκλα θα γελάω. Την έχουμε στον υπολογιστή τη μουσική. Κοντεύει να πέσει το σόβρακο. Μην το χαλάς τώρα, περίμενε. Σιγά σιγά, μανίκι, έλα πάμε. Κάτι είχε η τούρτα σήμερα μέσα, Δεν μπορώ να το πάρω. Πρέπει να έριξε λίγο χορταράκι. Αρνάκι βασαριστικά. Ναι. Έλα. Κανόνισε να πέσει πάνω. Έλα, βγάλε λίγο. Έτσι, αφού ωραίος είσαι. Έλα, τρέλανέτες λίγο ρε αδερφέ, τρέλανέτες λίγο. Μπορώ ρε. Σ' αρέσει, καλά το κάνει. Τα μαλαπέρδα, Μανόλο. Τι τε... Τι είναι. Πάμε τάπι να γρασάρει ο Μανόλος στο σόβρακο. Πάμε να δηλώσουμε το. Σκάσε ρε μαλάκα. Και εσύ τι να το κάνεις Αλκατράς όταν έχεις αυτό ρε αδερφέ. Τι να το κάνεις ρε αδερφέ. Θα τα πετάμε στο Μανόλο. Τα κασέρια. Βάλ' τα μέσα στα string του Μανόλο όλα. Όλο. Τι κάνει, κουνιέται σαν τη βάρκα, 10 από φόρ. Έβγαλε κύματα. Δεν μπορώ. Κάνε show. Λοιπόν, η εκδήλωση κάπου τώρα έφτασε στο τέλος της. Πες μας λίγα λόγια. Πώς θα πέρασες? Έγινε χαμός, με λίγα λόγια ήταν τέλεια, όλα καλά. Όλο το team μαζί. Και όλο το team μαζί πάλι. Λείπαν κάποια άτομα, δεν πειράζει. Τι να περιμένουμε. Να περιμένουμε νέα feat, νέα τραγούδια Spotify, δεν ξέρω. Βιντεάκι συνέντευξη, βέβαια. Πόσο να το πάνε το βίντεο αυτό? Θέλω το βίντεο, ακούστε, 300 προβολές και 100 like. Λίγα λες ρε μαλάκα. Και σε κοινοποίησης. Πήρε 3.000 ο Τόκιο, πες εσύ 5 ρε μαλάκα. Ωραία, 5.000 μπορώ να το πάμε. Έτσι για πάτε μου 5.000. Θα το κάνεις πρόμο ρε μαλάκα. Άντε για, θα το πάρουμε πρόμο. Έτσι. Ναι, 5.000 μετά συνέντευξη πάμε να κάνουμε. Θέλω να ευχηθείτε τώρα όλοι κάτω στο Μανόλο, χαρούμενο 24 χρόνια πολλά, ό,τι θέλετε. Και πες τι πρέπει να κάνεις στο κανάλι, like. Λοιπόν, like, subscribe, εγγραφή, κοινοποίηση, όπως θα λένε καμπανάκι. Το TikTok μου θα το βάλει, το Instagram θα το βάλει. Εδώ Χρυσ Κάνας, Χρυσ το κανάλι.
Και στο Instagram το βρίσκεται και στο TikTok. Πάμε γερά πανομικά, όλα ανεβαίνουμε. Και πάμε στα ψηλά. Χαιρετάει όλο το team, παιδιά. Να είστε καλά, παιδιά. Φιλιά. Φιλιά. Το σημερινό το πρόγραμμα ήταν πολύ ωραίο.